πανάτς, έβγαλε το τάκουνατς, λέει την πεθερά να τσούνα, το κεφάλι σαν μοντάζ, θα ρίσκε θα ψοφάς. Επίασταν Σαμάλια, έσερευτεν η τόνια, έρθε ένας γειτονάς, λέει ατενέ συντεύτας, νέψασι και ντρεπέσαι, γιατί κρούστην πεθεράς, λέει ατονέ συντοθές, λέει ατονέ συντοθές, το σκυλιν το γορτάρες, λέει πεθεράς συνήφεν, μεσημέρτσεν τον γεννήφτεν, εγώ αυτάγω τα δούλια, σαν τη και τα παιδείας, σίκυρους κίσες νερό, αδαδές και Πεθεράς χάτεδάτεν, έξα στο σπίτι μου λέει άτεν, και νυνήφες κουτέ πάει, και παραπονών και φτάει, άμον δε φτάσε στο σπιτνάτς, δεν και την αδέλφινάτς, δελφιάτς εγρίξενα, μα η μανάτς είδενα, και ρωτάτε πρώτα, νέψαντε παθές και κλαις, και τη μανάς δεν κυλές, άσε με μάνα μη ρωτάς με πίσω πάει να χορτάς με. Μπράβο, μπράβο. Αχ εγώ νύχτη χαιρέσα, τα βουτουρδά τα τύρια, έσιατα με τα κλείδια, και νυνήβαινη καεί μέτσα, πάντα ζαρογουλιά μέτσα, τρώει κρομιδιά και ψωμί, και νεφτά υπομονή.